Πάνε αρκετά χρόνια από όταν γνώρισα την πλατφόρμα της Moblog, την οποία μου τη σύστησε μία φίλη, και μπαίνοντας μέσα να κάνω μία έρευνα, διαπίστωσα ότι ήταν κάτι πάρα πολύ απλό, πάρα πολύ εύκολο και καθόλου χρονοβόρο, όπου θα μπορούσα να μπαίνω και να λέω τη γνώμη μου και η γνώμη μου αυτή ίσως και να επηρεάζει και την αγοραστική κίνηση και κάποια προϊόντα ή το πώς λειτουργούν κάποιες εταιρείες και πώς αντιμετωπίζουν τις καταναλωτές. Πράγμα το οποίο μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον και είναι πάρα πολύ καλό το να μπορεί να ακούγεται η γνώμη σου. Και αυτό που μου αρέσει περισσότερο από όλα είναι το ότι υπάρχει ανωνυμία, οι απαντήσεις μας είναι εμπιστευτικές, κανένας δεν σε κρίνει για αυτές, μπορείς να εκφράσεις ελεύθερα την άποψή σου. Και τα χρήματα τα οποία κερδίζεις μπορείς είτε να τα προσφέρεις σε φιλανθρωπία, είτε να τα βάλεις στο πορτοφόλι σου και να τα αξιοποιήσεις έτσι σαν μια μικρή επιβράβευση για τον εαυτό σου. Και απλά μπαίνεις κάθε μέρα, τσεκάρεις όσο πιο συχνά μπορείς και το κέρδος σου αυξάνεται.